κάμερες στην πόλη πιο πολλές από τα δέντρα. Λόγω τη βάρια φήμησης και τράπεζα πέτρα. Γύρω σου κυκλοφορούν απρόσωποι πολίτες που της ίδιας της ψυχής ούτε καν οι ιδιοκτήτες. Παράσιτα ηχείου, παράσιτα οθόνης, έχοντας πυκνό ώστε να καταναλώνεις εγκεφαλικά. Ο άνθρωπος έχει πεθάνει αφού αφέθηκε στη τηλεόραση στη πλάνη. Τα ντουλάπια γεμίζουν, η συνείδηση αδειάζει. Η κρίση του μυαλού φαγώθηκε από το μαράζι. Τρομάζει το σύστημα και μένα. Για κάτι περιπτώσεως όλα μελετημένα. Αν τύχει κάτι έκτακτο φορέας απειλή, έχουν ειδικούς αστακούς καταστολής. Τίποτα μη πεις που να σ' αποφέρει κίνδυνο και τάσεις αποδίκη σε αδιέξοδο λαβύρινθο. Επόμενο κεφάλαιο, το σύνταγμα και ο νόμος με εικονεύουν, δεν σχετίζονται. Να ξέρεις είσαι μόνος. Οι πράξεις σου να φαίνονται σε έγγραφα επίσημα. Ό,τι πεις και τι ακούσεις θεωρούνται κρίσιμα. Έτοιμος πολίτης με κεφάλαιο στην άκρη. Σοντάρει το ρουσπέτικη ζωή του παιχνιδάκι. Του νόμου οι συντάκτες δεν πιάνονται από αυτόν. Και νόμιμα πλουτίζουν αυτόν ιδρώτα εργατών. Σε μήκος και σε πλάτος. Το σύστημα είναι λάθος. Παράνομη η πρέζα για να την πουλάει το κράτος. Παρεύα πια ανάσα και όσο αντέχεις κράτα. Περιμένοντας μια λύση από τα στάπια μας τα νιάτα. Κονδύλια κομμένα από υγεία και παιδεία. Τα λόγια των πολιτικών κακόγουστα αστεία. Στο στρατό χρηματοδότηση κάπου 200 δις. Να σκοτώνουν ανθρώπους από μια οθόνη αφή.